με αυτό το κομμάτι σαν μια μικρή προσευχή για την ειρήνη, την αιώνια ειρήνη ανάμεσα στην Ελλάδα και την Τουρκία. Εμείς από το 1989 είμαστε ένα ντουέτο που γνωριστήκαμε στο Παρίσι και τελικά μετά από 10 χρόνια πήραμε αυτό το βραβείο ελληνοτουρκικής φιλίας και ειρήνης. Μας εκφράζει απόλυτα, είμαστε πάρα πολλοί φίλες εκτός από συνεργάτες στη μουσική και πάντα θα ευχόμαστε η ειρήνη να υπάρχει παντού ανάμεσα σε όλους τους λαούς. Bayanlar, baylar, çok değerli iki sanatçının başlattığı ve yaklaşık 1 saat süreceği müzik ziyafetine hepiniz hoş geldiniz. Yanılmıyorsam Batı Trakya Azınlığı Yüksek Tahsiller Derneği, Valilik ve Türkiye Cumhuriyeti Gümrücene Başkonsolosluğu ile İskeçe Belediyesi ilk defa ortak bir etkinliğe imza atıyorlar. Bundan sonra devam etmesini diliyoruz. Bu bağlamda Rodop Vali Yardımcısı Sayın Sibel Mustafaoğlu, Türkiye'nin Gümrücene Başkonsolosu Sayın Ahmet Rıza Demirer'i ve İskeçe Belediyesi yetkililerine teşekkür etmek istiyorum. Çağımızda müziğin ve sanatçıların dünyadaki barış ve huzur ortamlarına müzikle sağlandığı katkıları muhakkaktır. Sedef ve Maria Hanım bu felsefe çerçevesinde dünyanın çeşitli yerlerinde defalarca birlikte konser vermiş, notalarla barış ve kardeşlik mesajları vermişlerdir. Sedef Erçetin ve piyanist Maria Papapetropoulou düzenledikleri ortak konserlerle Türk-Yunan yakınlaşması ve dostluğuna büyük katkılar sağlamıştır. Sedef ve Maria iki ülke barışı uğruna sanat vasıtasıyla verdikleri destekten dolayı 1999 yılında Abdi İpekçi Dostluk ve Barış Ödülü'ne layık görüldü. Türkiye ile Yunanistan arasındaki dostluk ve barışın mutlaka Batı Trakya'dan geçmesi gerektiğine inandığımız için Bayan Maria ve Bayan Sedef hanımefendiyi buraya davet ettik. Davetimize icabet ettiler, kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu konserle hoş zaman geçireceğinizi ümit eder, bu salondan yükselecek olan dostluk ve barış nidalarının Atina ve Ankara'ya bir mesaj olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, έχουμε τη τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε 2 καλλιτέχνες απόψε και σας καλωσορίζω όλους στη συναυλία Μουσική Δωματίων. Για πρώτη φορά, ίσως ο Σύλλογος Επιστημόνων Μειονότητας Δυτικής Θράκης, σε συνεργασία με την Ομαρχία Ροδόπης, το Γενικό Προξενείο της Τουρκικής Δημοκρατίας στην Κομοτηνή, αλλά και τη Στέγη Πολιτισμού, το Δήμο Ξάνθης, συνυπογράφουμε μια συνδιοργάνωση και εύχομαι αυτό το πρωτότυπο να συνεχιστεί. Στη φάση αυτή θα ήθελα να ευχαριστήσω την Αντινομάρχη κυρία Σιμπέλ Μουσταφάολου, τον κύριο Γενικό Πρόξενο κύριο Αχμέτ Ριζά Ντεμίρερ και τους παράγοντες του Δήμου Ξάνθης. Η Σεντεφ και η Μαρία μέσω μουσικής έχουν στείλει πάρα πολλές φορές μηνύματα ειρήνης και φιλίας σε όλο τον κόσμο. Επίσης, έχουν συνεισφέρει και πάρα πολλά στην ελληνοτουρκική φιλία και έχουν βραβευτεί με το βραβείο Απτή Υπεξή το 1999. Πιστεύοντας λοιπόν ότι η ελληνοτουρκική φιλία περνάει και από τη Θράκη, τους καλέσαμε στη Θράκη και πιστεύω ότι από το κονσέρτο αυτό που θα διοργανώνεται απόψε σίγουρα θα υπάρχουν κάποια ισχυρά μηνύματα για την Άγκυρα και την Αθήνα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που ανταποκριθήκατε στην συναυλία αυτή. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω το Θρακικό Οδείο Κομοτηνής για την βοήθειά της και σας παρακαλώ όλους να απενεργοποιήσουμε τα τηλέφωνά μας. Ευχαριστώ.